Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Στέλιο μου τον Βραχνίνο. Από την αρχή έτσι θέλω να αποκάλεσα Βραχνίνο. Μου έδωσε την ευκαιρία να είμαι σήμερα εδώ με αυτή την εξαιρετική ομάδα, με αυτούς τους υπέροχους ανθρώπους που δημιούργησαν τις Φλωάδες. Εμένα μου αρέσει να προσεγγίσω τα πράγματα με την καρδιά και με το αίσθημα. Οπότε όταν πρώτο άκουσα αυτό το όνειρο από τον Στέλιο Βραχνή, το σκηνοθέτη που μου έκανε την τιμή να με επιλέξει για αυτό το ρόλο της Αγχομάχη, κάτι με όθησε μέσα μου πολύ βαθιά να πω ότι εγώ αυτό θέλω να το κάνω. Και όταν ακούγεται αυτή η φωνή μέσα στο κεφάλι μου, σχεδόν πάντα φροντίζω να την υλοποιήσω. Πιστεύω ότι για κάποιο λόγο, νομίζω ότι κάπως το αγγίζω, αυτό το έργο συνδέεται πολύ με τη μουσική του Δημήτρη Λάγη. Και αν είναι αυτός ο λόγος ικανός, είναι η αγάπη. Η αγάπη είναι αυτή που είναι σαν η απάντηση, ας πούμε, σε αυτή τη φρίκη των Τροάδων και την απώλεια, είναι η αγάπη που φέρει η μουσική του Δημήτρη Λάγη. Βιώνω το ταξίδι στα προσωπικά μου κύθυρα με έναν τρόπο. Το συγκεκριμένο έργο, το μουσικό έργο του Δημήτρη Λάγη, ο Αϊλαός, είναι ένα έργο το οποίο είπε πολύ ωραία η Παναγιώτη, το οποίο πολλά χρόνια φλετάρω και πολλά χρόνια ήθελα με έναν τρόπο να ανέβει σκηνικά. Το στοίχημα για μένα ήταν αυτό. Πώς αισθητικά θα ενωθεί ο κόσμος των θυμάτων με τη μουσική του Δημήτρη Λάγη. Και αποφασίσαμε να γίνει πολυφωνικό.